για άλλη μια χρονιά και φέτος χιλιάδες παιδιά, πάνω από 80.000, συγκεκριμένα 83.763, αποκλείονται από τους βρεφονηπιακούς παιδικούς σταθμούς και από τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης. Όπως είναι γνωστό, υποβλήθηκαν συνολικά 250.863 αιτήσεις παιδιών, από τις οποίες μόλις οι 167.100 έλαβαν το πολυπόθητο κουπόνι και με το οποίο βεβαίως δικαιούνται μια θέση είτε σε ένα παιδικό σταθμό είτε σε ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, τα γνωστά ΚΔΑΠ. Να το πούμε λοιπόν έτσι όπως είναι ακριβώς, κυρία Υπουργέ. Η επιλογή αυτή του Υπουργείου και της κυβέρνησής σας να απορρίψει δεκάδες χιλιάδες αιτήσεις παιδιών δεν είναι παρά μια επιλογή αναλγησίας. Ναι, καθαρής αναλγησίας. Και μάλιστα πότε, στο ξεκίνημα μιας χρονιάς σαν τη φετινή, η οποία είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά με COVID και η οποία ξεκινά με ένα σωρό οξυμένα ήδη προβλήματα για τα παιδιά. Και τα οποία βεβαίως προβλήματα δεν προέκυψαν γενικώς από τον COVID, αλλά από τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίστηκε η δική σας κυβέρνηση αυτήν την πανδημία. Τι έκανε λοιπόν η κυβέρνησή σας? Εφάρμοσε τη γνωστή φοβερή τακτική «πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι». Συγκεκριμένα, με πρόσχημα τη μη διασπορά του ιού, έκλεισε η κυβέρνηση τις προσχολικές δομές για όλη ουσιαστικά την περσινή περίοδο, αντί να πάρει όλα εκείνα τα ενδεδειγμένα μέτρα που μπορούσε μια χαρά να πάρει για να λειτουργήσουν με υγειονομική ασφάλεια αυτές οι δομές. Τι συνέπειες είχε τώρα όλο αυτό? Νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο κάποιος να τις φανταστεί. Τεράστιες συνέπειες, κύριε Υπουργέ. Αρνητικές συνέπειες. Πρώτα-πρώτα για τα ίδια τα μικρά τα παιδιά και τις ψυχοσωματικές τους ανάγκες. Για την τόσο ζωτική τους ανάγκη στο ομαδικό, επαναλαμβάνω, στο ομαδικό παιχνίδι. Για την ίδια τη διαδικασία της κοινωνικοποίησής τους, η οποία είναι μια κρισιμότατη διαδικασία με κοινωνικές φυσικά συνέπειες γενικότερες. Αλλά και για τους γονείς τους. Για όλα εκείνα τα νεαρά ζευγάρια των λαϊκών στρωμάτων, στα οποία πέρα από την εργασιακή ανασφάλεια στην οποία τα έχετε οδηγήσει εσείς, η κυβέρνησή σας δηλαδή, μαζί με την εργοδοσία, τους φορτώσατε από πάνω και ως αποκλειστική μάλιστα ατομική και οικογενειακή ευθύνη και κάθε τι που αφορά την υγεία των παιδιών τους. Τους φορτώσατε μέχρι και την επιδημιολογική επιτήρηση των παιδιών τους. Για να μην τα πολυλογούμε λοιπόν, κυρία Υπουργέ, σας ρωτάμε ευθέως, προτίθεστε, και είναι πολύ συγκεκριμένη η ερώτηση, προτίθεστε ναι ή όχι να ικανοποιήσετε όλες, μα όλες, δηλαδή και τις 250.000 τόσες αιτήσεις του προγράμματος για παιδικούς σταθμούς και ΚΔΑΠ? Προλαβαίνετε, ξέρετε. Πάντα υπάρχει χρόνος όταν υπάρχει η σχετική βούληση. Αρκεί να εγκρίνεται ως κυβέρνηση μια έκτακτη χρηματοδότηση ώστε να γίνουν οι αναγκαίες προσλήψεις προσωπικού και να δημιουργηθούν φυσικά και εκείνες οι δομές που χρειάζονται για να καλυφθούν όλες αυτές οι ανάγκες. Ωραία. Ευχαριστώ. Αγαπητέ κύριε Βουλευτά, σας άκουσα να λέτε να τα πούμε όπως είναι. Και αυτό που έχω ακούσει να λένε και νομίζω αρκετά επιτυχημένα είναι ότι η συγκεκαλυμμένη αλήθεια, δηλαδή η μισή αλήθεια, είναι χειρότερη από ένα ολόκληρο ψέμα. Ποια είναι λοιπόν η συγκεκαλυμμένη αλήθεια, ποια είναι η μισή αλήθεια η οποία παρουσιάζεται και μάλιστα την παρουσιάζετε εσείς και σας βρίσκει και σύμφωνος, πολύ λίγες φορές γίνεται αυτό, σας βρίσκει και σύμφωνος με την αξιωματική αντιπολίτευση, έτσι, διαστόματος και του ίδιου του αρχηγού της. Η συγκεκαλυμμένη αλήθεια, η μισή αλήθεια ή αλλιώς το ψέμα είναι το εξής. Λέτε, και το λέτε και γραπτός, το λέτε και προφορικός, 80.000 παιδιά, 83.000 παιδιά είπατε για την ακρίβεια, μένουν εκτός βρεφονηπιακών σταθμών και κέντρων δημιουργικής απασχόλησης. Κανένα, μα κανένα παιδί δεν έμεινε ούτε πέρσι, ούτε φέτος που εφαρμόζουμε το πρόγραμμα, εκτός βρεφονηπιακών σταθμών. Κανένα παιδί. Και όχι μόνο κανένα παιδί δεν έμεινε εκτός βρεφονηπιακών σταθμών και κέντρων δημιουργικής απασχόλησης ατόμων με αναπηρία,
αλλά αυξήσαμε και τα εισοδηματικά όρια, έτσι ώστε να μπορούν να ενταχθούν στους βρεφονηπιακούς σταθμούς 20% περισσότερα παιδιά από όταν παραλάβαμε το 2019. Και αυτό γιατί? Γιατί από την αρχή, προτεραιότητά μου, προτεραιότητα του Υπουργείου, προτεραιότητα πάνω απ' όλα του ίδιου του Πρωθυπουργού, είναι η προσχολική αγωγή και στο να δώσουμε στα παιδιά μας, στα παιδιά κυρίως, τις δεξιότητες που αυτά χρειάζονται. Οπότε, γνωρίζετε ότι όλα αυτά τα χρόνια έτρεχε το λεγόμενο συγχρηματοδοτούμενο πρόγραμμα, αυτό που οι μανάδες γνωρίζουν ως το ΕΣΠΑ. Το συγχρηματοδοτούμενο λοιπόν πρόγραμμα ενέτασε σε αυτό οικογένειες, μια οικογένεια με ένα ή δύο παιδιά, μέχρι 27.000 μεικτό εισόδημα. Τι κάναμε, διορθώσαμε, και εδώ ειδικά το ΚΚΕ θα περίμενα να μας βρει σύμφωνους. Ειδικά στους βρεφονηπιακούς σταθμούς και την προσχολική αγωγή, εντάξαμε μέσα τις γυναίκες δημοσίους υπαλλήλους, που υπήρχε αυτή πολύ μεγάλη αδικία, έτσι. Εμάς ήρθε και μας βρήκε, ήρθε και με βρήκε η ΑΔΔΗ από μόνη της στο γραφείο να μας ευχαριστήσει που διορθώσαμε αυτή την αδικία δεκαετιών. Ποια ήταν αυτή? Δημόσιες υπάλληλοι, οι οποίες είχαν χαμηλό εισόδημα ή εισόδημα ίσο με των ιδιωτικών υπαλλήλων, δεν μπορούσαν να λάβουν κουπόνι για τα παιδιά τους. Οπότε, και γυρίζω σε αυτό και στη δευτερολογία θα έχουμε και λίγο παραπάνω χρόνο. Κανένα παιδί δεν έμεινε εκτός βρεφονηπιακών σταθμών. Περισσότερα παιδιά από κάθε άλλη χρονιά μπήκαν στους βρεφονηπιακούς σταθμούς, γιατί εντάξαμε και τις γυναίκες του δημοσίου και αυξήσαμε τα εισοδηματικά όρια από 27 στις 33.000 ευρώ για μια οικογένεια με ένα ή δύο παιδιά. Οπότε, κανένα παιδί εκτός βρεφονηπιακών, κανένα παιδί εκτός κέντρων δημιουργικής απασχόλησης ατόμων με αναπηρία, και εδώ υπάρχουν και οι πολιτικές προτεραιότητες. Τι γίνεται? Είχαμε έναν διπλασιασμό των αιτήσεων για κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, δηλαδή εκεί που τα παιδιά δεν πηγαίνουν σε ολοήμερο σχολείο, δεν διαλέγουν οι οικογένειές τους τα παιδιά του δημοτικού να πάνε σε ολοήμερο σχολείο και πηγαίνουν το απόγευμα παιδιά του δημοτικού σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης. Αυτό είναι τελείως διαφορετικό από τους βρεφονηπιακούς σταθμούς. Προτεραιότητα απόλυτη της κυβέρνησης ήταν αυτή. Κανένα παιδί δεν έχει μείνει εκτός βρεφονηπιακών. Βάλαμε περισσότερα παιδιά, όπως βάλαμε και περισσότερα παιδιά στα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης ατόμων με αναπηρία, όπου είναι και πολύ μεγάλη προτεραιότητα της κυβέρνησης η ανεξάρτητη διαβίωση των ατόμων με αναπηρία. Ενδιαφέρουσα η απάντηση της κυρίας Υπουργού. Ξέρετε όμως, απαντήσατε σε μια ερώτηση που εγώ δεν σας έκανα. Δεν σας ρώτησα αν μείνανε πέρσι παιδιά εκτός παιδικών σταθμών. Σας ρώτησα για το ότι φέτος 83.000 παιδιά αποκλείστηκαν από το δικαίωμα στο κουπόνι. Από το δικαίωμα δηλαδή να φοιτήσουν σε ένα παιδικό σταθμό. Γιατί εάν δεν πάρουν αυτό το κουπόνι, κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει εάν έχουν τη δυνατότητα την οικονομική από την τσέπη τους να πληρώσουν έναν παιδικό σταθμό. Για φέτος λοιπόν σας ρωτώ, κυρία Υπουργέ, και για φέτος δεν απαντήσατε. Θέλετε να μας πείτε ότι θα επιδοτηθούν, θα πάρουν κουπόνι και τα 83.000 αυτά παιδιά? Μακάρι! Να το ακούσουμε όμως από το ίδιο σας το στόμα να το λέτε. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αυτή η απάντησή σας, μάλλον η αποφυγή της απάντησης, επιβεβαιώνει κατά την άποψή μας, μακάρι να διαψευστούμε, ότι ήταν προηλυμένη η κυβερνητική απόφαση, δεν σας το καταλογίζουμε προσωπικά, αυτή η απόφαση με την οποία απορρίφθηκαν χιλιάδες αιτήσεις παιδιών και ήταν υποκριτικές οι δηλώσεις για άλλη μια φορά της κυβέρνησης για το αντίθετο. Όμως, θα πρέπει να σκεφτούμε, κυρία Υπουργέ, και αυτό θέλουμε να πούμε, τι φανερώνει αλήθεια αυτός ο μεγάλος αριθμός των απορριφθέντων αιτήσεων? Δεν φανερώνει τις μεγάλες ανάγκες που υπάρχουν στο χώρο της προσχολικής αγωγής? Και φυσικά τις φανερώνει. Ασφαλώς. Και μάλιστα όχι όλες, ξέρετε, αλλά μονάχα ένα μέρος των συνολικών πραγματικών αναγκών, αφού όπως γνωρίζετε κι εσείς πάρα πολύ καλά, από χιλιάδες οικογένειες στερείται ακόμα και αυτό το δικαίωμα υποβολής αιτήσεων για το πρόγραμμα αυτό, για το πρόγραμμα των κουπονιών της επιδότησης. Γι' αυτό σας ρωτάμε. Βάζοντας τις γνωστές προϋποθέσεις συμμετοχής, οι οποίες βεβαίως και δεν είναι μόνο εισοδηματικές, βάζετε δηλαδή τι? Βάζετε κόφτες. Και έρχεστε μετά και δικαιολογείστε, εντάξει, τους κάνετε
τους ανεβάζετε αυτές τις προϋποθέσεις, τα εισοδηματικά κριτήρια ωστόσο παραμένουν, και έρχεστε μετά και δικαιολογήστε και κρύβεστε πίσω από αυτές τις προϋποθέσεις που εσείς βάζετε και λέτε, μα δεν πληρούν τις προϋποθέσεις, τι να κάνουμε, αποκλείονται. Αλήθεια όμως, σας ρωτάμε κυρία Υπουργέ, τι πάει να πει προϋποθέσεις για να συμμετέχει ένα παιδί στην επιστημονικά οργανωμένη προσχολική αγωγή? Για μας, για το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας, είναι αρκετή, κυρία Μιχαηλίδου, μία και μόνη προϋπόθεση. Η προϋπόθεση της παιδικής ηλικίας. Για σας, για την κυβέρνησή σας, για το σύστημά σας, το καπιταλιστικό, όχι. Δεν σας αρκεί η παιδική ηλικία. Πρέπει, λέτε, να συντρέχουν και άλλες προϋποθέσεις, εισοδηματικές, κοινωνικές. Είναι αυτό επιστημονική, με συγχωρείτε. Είναι παιδαγωγική αντιμετώπιση της πιο καθοριστικής ηλικίας του ανθρώπου? Φυσικά και δεν είναι. Πρόκειται για μια στενή, αντιδραστική, οικονομίστικη αντίληψη, στην οποία θυσιάζεται αδίστακτα το καθολικό δικαίωμα των παιδιών στην επιστημονική προσχολική αγωγή. Να γιατί πέρσι επιλέξατε να κλείσετε για μήνες τις δομές της προσχολικής αγωγής μέσα στην πανδημία, αντί να τις θωρακίσετε με όλα εκείνα τα απαραίτητα υγειονομικά μέτρα. Να γιατί επιλέγετε τη συνειδητή κρατική χρηματοδότηση της προσχολικής αγωγής, γιατί είναι αυτός ο πιο σίγουρος δρόμος για την εμπορευματοποίησή της, και αυτό το λέτε μάλιστα και ανάπτυξη. Μια υποχρηματοδότηση η οποία κόντρα στις ολοένα αυξανόμενες, γιατί έτσι γίνεται, ανάγκες. Λάτε, κύριε Δελή. Των παιδιών επαναλαμβάνεται αυτή η υποχρηματοδότηση, θα κλείσω σε ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Επαναλαμβάνεται σταθερά κάθε χρόνο με τα καθυλωμένα, κυριολεκτικά ανεπαρκέστατα ποσά του προγράμματος των κουπονιών, που ποτέ δεν είναι και ποτέ δεν φτάνουν για όλα τα παιδιά που το έχουν ανάγκη. Και αυτή η υποχρηματοδότηση, κύριε Πρόεδρε, έχει λόγο και αιτία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αναγράφεται φαρδιά πλατιά στον ίδιο το σκοπό αυτού του επιδοτούμενου προγράμματος. Ενός προγράμματος που έχει τον τίτλο, ας μην το ξεχνάμε, Εναρμόνιση επαγγελματικής και οικογενειακής ζωής. Όχι δικαίωμα στην προσχολική αγωγή του παιδιού, εναρμόνιση οικογενειακής επαγγελματικής ζωής. Ένα πρόγραμμα το οποίο ομολογεί και αποκαλύπτει το κίνητρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των αστικών κυβερνήσεων. Λάτε. Για την προσχολική αγωγή και το περιεχόμενό της. Σκοπός λοιπόν αυτού του προγράμματος δεν είναι η κάλυψη της ανάγκης των παιδιών για προσχολική αγωγή, αλλά η αύξηση και η διατήρηση, λέει, της απασχόλησης των ωφελούμενων γυναικών. Μια παιδοφύλαξη λοιπόν και τίποτα παραπάνω. Μια παιδοφύλαξη η οποία αναμένεται μάλιστα να ενταθεί, κύριε Πρόεδρε, ακόμα περισσότερο σε βάρος της ανάγκης για σύγχρονη προσχολική αγωγή και με ένα καινούριο πρόγραμμα που έρχεται, πιλωτικό. Ωραία. Τις περιβόητες νταντάδες της γειτονιάς. Γιατί αντί η κυβέρνηση να φροντίσει για τη δημιουργία ενός δικτύου κρατικών βρεφονιπιακών σταθμών, θα επιδοτεί, λέει, πιστοποιημένες νταντάδες στις γειτονιές για να κρατάνε τα παιδιά των εργαζόμενων. Νομίζω ότι το δικαίωμα στη δημόσια προσχολική αγωγή θα πρέπει, και έχει το δικαίωμα και την υποχρέωση, ο ίδιος ο λαός να το υπερασπιστεί. Ευχαριστώ.